αρκετά μηνύματα τώρα τα οποία αφορούν εσάς τους δύο. Ναι. Ειλικρινά, έχετε δημιουργήσει πρόβλημα. Λέει, δεν μπορούσε. Ακούστε. Επειδή εγώ βάζω τραγουδάκια, ευλογή και σήμερα και τέτοια, έδωσε εντολή να τις αφιερώσει ένα τραγούδι. Ναι. Θέλει να σου αφιερώσει και μου λένε εδώ ότι βρήκε ποιο τραγούδι. Άκου ποιο τραγούδι σου βρήκε. Έτσι παρατηρήσεις με το www και τα δώρα. Είναι δυνατόν δηλαδή να της λες ένα ερωτικό τραγούδι ρε. Άπιστη εγώ. Μα ξέρω εγώ τι είναι ρε παιδί μου. Εγώ το έβαλα για το GSIS για την εφορία. Και του κόλλησε. Μου έχουν ζαλίσει το κεφάλι από πάνω παιδιά, με εκνευρίσανε. Ρίξ το τραγούδι του Ντίνου, ρίξ το τραγούδι και ακούστε τι τραγούδι έβαλε ο Ντίνος. Ξαναπάθα. Μην αγχώνεσαι μου λέει, θα την κανονίσουμε στο διαδίκτυο το όνομα της θα καταχωρήσουμε Θα τρελάρουμε τον κόσμο. Κάτι έκανε νύφιο Ταντάκ.